είναι το εγχείρημα μεγάλο. Ειρήνη σημαίνει να δίνουμε τον εαυτό μας συνολικά στον νόμο του Θεού. Οι μάχες κερδίζονται όχι με όπλα, αλλά με το Θεό. Κερδίζονται εκεί που ο δρόμος οδηγεί στο Σταυρό. Ο γραμματέας της Γενικής Συνόδου, Εδέσιμος Μπούκης, και ο πρόεδρος της Γενικής Συνόδου, Εδέσιμος Καταρτζής. Εκ μέρους της Αγγλικανικής Εκκλησίας της Αγίας Τριάδος, ο πάστορας Jules Wilson. I'd like to start by saying thank you to Archbishop George for calling us together to speak in the name of our Prince of Peace. I'm going to read a letter which was sent out by the Archbishops of Canterbury and York to all the churches in this diocese and around the world. Dear sisters and brothers, αγαπητές αδελφές και αδελφοί, peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. John 14:27. Ειρήνη αφήνω σε εσάς, δεν σας δίνω όπως τον κόσμο, ας μη ταράσετε η καρδιά σας και ας μη φοβάστε. Κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο 14:27. Many of us will have troubled hearts as we watch with horror the attack by Russia on Ukraine. Πολλοί από μας έχουμε ταραχή στην καρδιά μας καθώς βλέπουμε την σύραξη μεταξύ της Ρωσίας και της Ουκρανίας. As we have already said, this attack is an act of evil, imperiling as it does the relative peace and security that Europe has enjoyed for so long. Αυτός ο πόλεμος είναι πράξη διαβολική και απειλεί τη σχετική ειρήνη και την ασφάλεια που η Ευρώπη απολαμβάνει εδώ και τόσο καιρό. The attack by one nation on a free, democratic country has rightly provoked outrage, sanctions and condemnation. Η εισβολή ενός κράτους σε ένα άλλο δημοκρατικό και ελεύθερο κράτος προκαλεί το θυμό, τις κυρώσεις και την καταδίκη. We lament with the people of Ukraine and we pray for the innocent, the frightened and those who have lost loved ones, homes and family. Θρυνούμε με τον λαό της Ουκρανίας και προσευχόμαστε για τους αθώους, τους φοβισμένους, αυτούς που έχασαν αγαπητά τους πρόσωπα. We continue to call for a ceasefire and the withdrawal of Russian forces, as well as wide-ranging efforts to ensure peace, stability and security. Συνεχίζουμε να καλούμε σε πάυση πυρός και αποχώρηση των ρωσικών δυνάμεων, όπως και για την προσπάθεια ερώτητα και ασφάλεια και εύθραστη. In chapter 14 of John's Gospel, Jesus speaks of his disciples at the Last Supper and he leaves them his peace. Στο κεφάλαιο 14 του Ευαγγελίου του Ιωάννη, ο Ιησούς μίλησε στους μαθητές του στον τελευταίο δείπνο και τους δίνει την ειρήνη του. This is not a mere greeting, but rather received, for the gift of peace is the gift of Jesus himself. Αυτή η ειρήνη είναι κάτι που μόνο ο Ιησούς δίνει, είναι ένα δώρο, ένας τρόπος ζωής, κάτι που θα λάβουμε, γιατί το δώρο της ειρήνης είναι ο ίδιος ο Ιησούς. That is why the Lord is able to offer reassurance to our hearts, why those who receive the gift of peace of Jesus Christ at the deepest of all levels should not be afraid. Αυτός είναι ο λόγος που ο Κύριος μας προσφέρει την ειρήνη στην καρδιά μας
γιατί αυτοί που λαμβάνουν αυτό το δώρο της ειρήνης του Ιησού Χριστού στο πιο βαθύ επίπεδο δεν πρέπει να φοβούνται. Peace, therefore, is so much more than the absence of war. It is a gift and it is also a decision, a gift that must be received. Η ειρήνη βέβαια δεν είναι η απουσία του πολέμου. Είναι ένα δώρο, αλλά είναι και μια απόφαση. Ένα δώρο που πρέπει όμως να το πάρουμε. It is a choice we make that shapes the way we live well alongside each other. It characterizes our relationship with God, and it comes into being by seeking justice. Είναι μια επιλογή που κάνουμε που καθορίζει τον τρόπο που ζούμε ο ένας δίπλα στον άλλον. Χαρακτηρίζει τη σχέση μας με τον Θεό. Πραγματοποιείται με την εξήτηση της δικαιοσύνης. In these days of uncertainty and fear, we pray that each of us might again turn to the Lord and receive God's gift of peace, work for God's justice, know God's reconciliation and love, and choose paths not of hatred or destruction, of violence or retribution, but God's way of justice, mercy and peace. Σε αυτές τις μέρες της αβεβαιότητας και του φόβου, προσευχόμαστε ώστε όλοι μας να ξαναγυρίσουμε στον Κύριο και να λάβουμε το δώρο του Θεού, να εργαστούμε για την δικαιοσύνη του Θεού, να γνωρίσουμε τη συμφιλίωση του Θεού και να επιλέξουμε μονοπάτια όχι μίσους και καταστροφής, όχι βίας και εκδίκησης, αλλά τη δικαιοσύνη του Θεού, το έλεος και την ειρήνη. As Christians, our response to a crisis must always be rooted in prayer. And so we invite you to join with us in praying most earnestly for an outpouring of the Spirit of God, that the world may once again choose peace, strengthening those international bodies that enable us to work and live together as one humanity, inhabiting one world. Σαν χριστιανοί, η ανταπόκριση μας σε μια κρίση πρέπει να στηρίζεται πάντα στην προσευχή. Έτσι, σας καλούμε να ενωθείτε μαζί μας, να προσευχηθούμε ειλικρινά για ένα ξεχύλισμα του Πνεύματος του Θεού, ώστε ο κόσμος για άλλη μια φορά να επιλέξει την ειρήνη. Να δώσουμε δύναμη σε αυτά τα διεθνή φόρα, ώστε να μας επιτρέψουν να εργαστούμε και να ζήσουμε μαζί σαν μια ανθρωπότητα που μένει σε έναν κόσμο. We pray for those in Ukraine who suffer grievously, for all who take decisions around the world, and for the people and leaders of Russia too. Προσευχόμαστε για αυτούς που υποφέρουν στην Ουκρανία, για όλους αυτούς που παίρνουν αποφάσεις στον κόσμο, όπως και για το λαό και τους ηγέτες της Ρωσίας. However, and whenever we pray, pray that the world may choose peace and be assured of our prayers for you. Οπότε, όποτε και όπου προσευχόμαστε, ας προσευχηθείτε να επιλέξει ο κόσμος την ειρήνη και τις δικές μας, και οι δικές μας προσευχές θα είναι μαζί σας. That's the most reverend and right honourable Justin Welby, Archbishop of Canterbury, and the most reverend and right honourable Stephen Cottrell, the Archbishop of York. Με την κάθε ευλογία, ο δεσιμότατος Justin Welby, Αρχιεπίσκοπος του Canterbury, και ο δεσιμός Stephen Cottrell, Αρχιεπίσκοπος του York. Πάμε στο μήνυμα του Καθολικού Αρχιεπισκόπου. Εκ μέρους της Καθολικής Αρχιεπισκοπής Κερκύρας, ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Κερκύρας Ζακύνθου Κεφαλινίας Γεώργιος. Σεβαστοί αδελφοί εν Χριστώ, αγαπητές αδελφές και αδελφοί μου, διανύουμε την περίοδο
Τεσσαρακοστής, μία από τις ιερότερες περιόδους της ζωής κάθε χριστιανού, και η καρδιά μας ματώνει για άλλη μία φορά από τις εικόνες μίσους, πόνου, οδύνης, απελπισίας και φόβου που μονοπολούν την ενημέρωση των τελευταίων καιρών. Διαρκώς και ένας πόλεμος αφήνει τον κόσμο χειρότερο από ό,τι στην κατάσταση στην οποία τον βρήκε. Ο πόλεμος είναι πάντα μία αποτυχία της πολιτικής και της ανθρωπότητας. Μία επέσχυντη συνθηκολόγηση, μία ήττα ενώπιον των δυνάμεων του κακού, έγραψε ο Πάπας Φραγκίσκος, επαναλαμβάνοντας ένα απόσπασμα της εγκυκλίου του «Fratelli tutti», που μεταφράζεται «αδελφοί όλοι». Σήμερα, ο πόλεμος και τα πρόσωπα των προσφύγων εισβάλλουν στα σπίτια μας καθημερινά, μέσα από τα μέσα επικοινωνίας και κοινωνικής δικτύωσης. Πόσοι όμως ακόμα πόλεμοι και διωγμοί σιγοκαίουν χρόνια τώρα σε δεκάδες σημεία του πολύπαθου αυτού πλανήτη. Η Τεσσαρακοστή, αδελφές και αδελφοί μου, είναι ευνοϊκός καιρός προσωπικής και κοινωτικής ανανέωσης που μας οδηγεί στο Πάσχα του Ιησού Χριστού, ο οποίος πέθανε και αναστήθηκε για όλους τους ανθρώπους. Για τη φετινή πορεία της Τεσσαρακοστής θα μας κάνει καλό να στοχαστούμε πάνω στην προτροπή του Αποστόλου Παύλου προς τους Γαλάτες. Ας μην κουραζόμαστε να κάνουμε το καλό, διότι αν δεν αποκάνουμε, θα θερήσουμε στον καιρό του. Οπότε όσο έχουμε καιρό, ας κάνουμε το καλό σε όλους, μας λέει ο